Λοιπόν, νομίζω και επιμένω σε αυτό, είναι από τα πιο ενδιαφέροντα θέματα που έχουμε συναντήσει τον τελευταίο καιρό και τα πιο πρωτότυπα θέματα που έχουμε συναντήσει τον τελευταίο καιρό και τα πιο χρήσιμα θέματα που έχουμε συναντήσει τον τελευταίο καιρό. Ο τίτλος είναι «Οικονομικός αλφαβητισμός». Θα μπορούσε να είναι οικονομικός, χρηματοοικονομικός αναλφαβητισμός. Φαίνεται ότι υπάρχει ένα πολύ μεγάλο έλλειμμα και στην ελληνική παιδεία και γενικότερα στη γνώση των θεμάτων που αφορούν το χρήμα και την οικονομία. Και γίνονται κάποιες εξαιρετικές προσπάθειες, ειλικρινά πολύ εξαιρετικές προσπάθειες, να καλυφθεί σε όποιο βαθμό μπορεί να γίνει αυτό το πολύ μεγάλο κενό που υπάρχει στη χώρα μας και μας κατατάσσει πολύ χαμηλά στη λίστα των χωρών που κυρίως είναι οι άνθρωποι γνωρίζουν τα της οικονομίας, του επιχειρήν και όλα αυτά. Μαζί μου, και τον ευχαριστώ πολύ, είναι ο κύριος Νίκος Φίλιππας. Είναι καθηγητής χρηματοοικονομικής στο Πανεπιστήμιο του Πειραιά, πρόεδρος και ιδρυτής του Ινστιτούτου Χρηματοοικονομικού Αλφαβητισμού. Κύριε καθηγητά, γεια σας. Γεια σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, πρέπει να σας πω, το ρούφηξα όλο το θέμα αυτό. Δηλαδή, βρήκα πολλές πηγές και στο site που έχετε, αλλά και πολλά δημοσιεύματα και είδα πραγματικά πόσο ενδιαφέρον είναι και πόσα θέματα μπορεί να βάλει για τους νέους ανθρώπους. Πώς ξεκίνησε αυτή η σκέψη και αυτή η προσπάθεια? Ξεκίνησε, εντάξει, εγώ είμαι καθηγητής στο Πανεπιστήμιο πάνω από 30 χρόνια. Έχω διδάξει τα πάντα στο θέμα του finance. Το διδακτορικό μου ήταν σε υποδείγματα για χρηματιστήριο. Οπότε έχω μια ολιστική εικόνα από αμοιβαία κεφάλαια, από behavior finance, από κρυπτονομίσματα. Και είπα κάποια στιγμή με την κρίση που ζήσαμε όλοι εδώ και ιδιαίτερα με την πτώχευση, ότι πρέπει να ξεκινήσουμε από το δημοτικό. Ναι. Γιατί οι μεγάλοι έχουν διαμορφώσει διάφορες πεποιθήσεις ότι τα ξέρουν όλα. Φυσικά δεν ξέρουν τίποτα επί της ουσίας. Έχει αποδειχτεί όχι μόνο στην Ελλάδα και σε πάρα πολλές χώρες του κόσμου ότι δεν ξέρουν απλές έννοιες. Δηλαδή από την ποσοτική χαλάρωση, από το τι είναι το ΑΕΠ. Να σας προβοκάρω λίγο και να γελάσω. Το 2015 κλήθηκε ο ελληνικός λαός να ψηφίσει σε ένα δημοψήφισμα αν εγκρίνει το έγγραφο που τιτλοφορείται Reforms for the Completion of the Current Program and Beyond. Το γελίο του πράγματος θέλω να επισημάνω, όταν αγνοούμε, όπως λέτε, βασικά οικονομικά, κληθήκαμε να αξιολογήσουμε οικονομικά προγράμματα και στην αγγλική γλώσσα μάλιστα. Και θα έλεγα ότι αυτό είναι πολύ σημαντικό που λέτε και είδατε και μετά όλες τις αλλαγές, πώς λέγανε ότι θα σβήσουμε τα δάνεια σε μια μέρα, τα χρέη και όλες αυτές οι αστιότητες. Θα βαράμε το νταούλ. Τα νταούλ και θα βαράνε αγορές και όλα αυτά. Και θα έλεγα ότι ένα παρόμοιο θέμα, όχι σε τόσο μεγάλη ένταση, ήταν και στο Ηνωμένο Βασίλειο, που ψηφίσανε να φύγουν από την Ευρωπαϊκή Ένωση και τώρα όλοι παρακαλά να γυρίσουν. Μάλιστα από τότε που ψηφίσαν από το 2016 μέχρι τώρα, η λίρα έχει υποτιμηθεί πάρα πολύ. Η οικονομία της συρριγνώνεται, ο πληθωρισμός είναι πάρα πολύ ψηλός πλέον και νομίζω ότι έχει αλλάξει ο λαός, ας πούμε, ότι πρέπει να ξαναπάμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Θέλω να δείξουμε στον αέρα μια πρόσκληση η οποία υπάρχει και στο site της προσπάθειας, το Hellenic Financial Literacy Institute. Ναι. Αυτή είναι λοιπόν η πρόσκληση για το συνέδριο που θα γίνει, το οποίο έχει προγραμματιστεί να γίνει Τετάρτη 1 Νοεμβρίου. 10 το πρωί με 5 το απόγευμα στην κεντρική αίθουσα του Μεγάρου Καρατζέτα στην Εθνική Τράπεζα, στην πλατεία Κοντζιά. Ναι. Και από ό,τι είδαμε εξαιρετικούς ομιλητές, διάβασα τα ονόματα, αν δεν κάνω λάθος, του κυρίου Στουρνάρα. Ναι, θα είναι και ο βασικός ομιλητής. Του πρίτανη του Πανεπιστημίου Πειραιά, του Προέδρου της Εθνικής Τράπεζας, του κυρίου Χαρδούβελη. Πριν μπω σε κάποια επιμέρους ερωτήματα, δώστε μας λίγο το πλαίσιο αυτής της προσπάθειας, σε ποιους απευθύνεται. Του συγκεκριμένου συνεδρίου ή γενικά, ας πούμε? Για το συγκεκριμένο συνέδριο. Κοιτάξτε, προτρέπουμε τους τηλεθεατές μας να το βάλουν στο πρόγραμμά τους. Βεβαίως, αν και είμαστε πάρα πολύ κοντά να κλείσει οι συμμετοχές, είναι δωρεάν, ας πούμε, και κρατάμε πριν να στείλουν απλά αυτοί που επιθυμούν στο site του Ινστιτούτου, στο email του Ινστιτούτου, το δικό τους email, για λόγους ασφαλείας, για να γνωρίζουμε ποιοι μπαίνουν μέσα. Είναι δωρεάν. Ευχαριστούμε την Εθνική Τράπεζα που συμμετέχει. Είναι υπό την αιγίδα. Ναι, στην ουσία την αίθουσα μας δίνει και τα ποτά, ας πούμε. Δεν έχουμε καθόλου σχέση με τα λεφτά. Το Πανεπιστήμιο του Πειραιώς είναι υπό την αιγίδα του, φυσικά. Και η Τράπεζα της Ελλάδος το υποστηρίζει πάρα πολύ, γιατί η Τράπεζα της Ελλάδος την ενδιαφέρει άμεσα να υπάρχει ένα σύστημα το οποίο να είναι σταθερό, αλλά προφανώς εδώ οφείλεται στο ενδιαφέρον του κυρίου Στουρνάρα αποκλειστικά, τον οποίο τον ευχαριστώ και δημοσίως, γιατί στηρίζει αυτή την προσπάθεια χρόνια. Βέβαια, όλες οι κεντρικές τράπεζες στο εξωτερικό κάνουν δράσεις και προσπαθούν να βοηθήσουν κάποιες εθελοντικές οργανώσεις
που αξίζουν βέβαια για την πρόθεση του αλφαβητισμού. Η ιδέα είναι πάντως για το θέμα της αποταμίευσης. Το βασικό θέμα είναι της αποταμίευσης, γιατί 31 Οκτωβρίου είναι το θέμα της αποταμίευσης. Τώρα για λόγους τυπικούς το βάλαμε 1 Νοεμβρίου. Αλλά το μεγάλο κομμάτι, η μεγάλη εικόνα είναι αποταμίευση. Γιατί, κύριε Σπηλιόπουλε, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, δεν έχω φέρει το σχετικό διάγραμμα, θα το δείξω στο συνέδριο. Η Ελλάδα είναι η μόνη χώρα στον κόσμο η οποία τυπικά η καθαρή της αποταμίευση είναι αρνητική για τα τελευταία 10-15 χρόνια. Ναι. Δηλαδή, η αποταμίευση παίζει καθοριστικό ρόλο. Τι σημαίνει αρνητική αποταμίευση? Σημαίνει ότι δανειζόμαστε. Δηλαδή ότι χαλάμε περισσότερα. Βέβαια, αυτό έχει να κάνει και με τη μαύρη οικονομία. Ναι, σαν πολίτες. Σαν πολίτες. Ναι. Βέβαια, έχει να κάνει με τη μαύρη οικονομία, η οποία είναι πάρα πολύ μεγάλη στην Ελλάδα. Το δήλωσε και ο. Λέγαμε λίγο πριν το 20%. Μα το είδα στο ΦΠΑ, το άκουσα και εγώ. Και εδώ έχει να κάνει και με τη φορολογική συνειδητότητα των πολιτών, που και αυτό είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο θέμα, το οποίο πρέπει να ξεκινήσει αυτό από το δημοτικό. Αλλά η μεγάλη υπόθεση είναι πώς θα μπορέσουμε να ανατρέψουμε αυτό το καταναλωτικό τρόπο ζωής των Ελλήνων, που είναι υπερβολική κατανάλωση. Χθες βγήκαν τα στοιχεία για τον τζόγο. Ναι. Ναι. Εγώ δεν έχω τίποτα για τον τζόγο, όμως το να χαλάς για τον τζόγο πάμε για 36 δισεκατομμύρια το χρόνο. 36 εκατομμύρια είναι νούμερο εκτός λογικής, ναι. Ας πούμε. Ο μισός προϋπολογισμός. Είναι πολύ μεγάλο. Μεγαλύτερος από το μισό προϋπολογισμό. Και θα πρέπει να αναστρέψουμε αυτή την τάση, γιατί για λόγους ασφαλείας τα νοικοκυριά πρέπει να έχουν στην άκρη χρήματα. Είτε με τη μορφή επενδύσεων, διαφοροποιημένων χαρτοφυλακίων, είτε με τη μορφή κάποιων καταθέσεων. Αυτό είναι πολύ σοβαρό, διότι ναι, μεν η οικονομία πάει καλά. Κανείς δεν το αμφισβητεί, πήραμε για αναβάθμιση, αλλά οι προκλήσεις παραμένουν. Βλέπετε τι γίνεται δίπλα στο σπίτι μας στη Γάζα, ή ξέρω στην Ουκρανία. Άρα και σαν οικονομία και σαν νοικοκυριά πρέπει να έχουμε μια ασφάλεια. Και η ασφάλεια μας δίνει η αποταμίευση. Όλη αυτή η προσπάθεια εκεί στοχεύει το να αντιληφθούμε από εξαπαλώνων ήχων. Όχι, δεν είναι η αποταμίευση. Είναι το ενδιαφέρον με τα χρηματοοικονομικά και καθόμουν έξω και περιμένοντας να ξεκινήσει την εκπομπή, έγραψα πόσα θέματα μπορούμε τώρα, αυτά που διαβάζουμε σήμερα, μπορούμε να ασχοληθούμε στον αλφαβητισμό. Δηλαδή την αναβάθμιση, το ESG. Χθες ήμουν σε ένα συνέδριο που έκανε η Τράπεζα Πειραιώς για τα alternative investments, είναι από τα πιο ενδιαφέροντα θέματα. Τη φοροδιαφυγή. Τα επιτόκια που είναι εδώ η κουτού, ας πούμε, και αν θα ανέβουν ή όχι. Αυτό έχει τρομερές επιπτώσεις στις δανειακές υποχρεώσεις. Αυτό θέλει ένα βασικό υπόβαθρο για να μπορέσει να το αντιληφθείς. Ναι. Εμείς είμαστε σε ευχάριστη θέση, γιατί τώρα είμαστε στον 8ο χρόνο εθελοντικής προσπάθειας, γιατί πραγματικά είναι εθελοντικό αυτό. Από το 2016. Από το 2016 έχω κάποιες εταιρείες που χορηγούν και όλες αυτές τις δράσεις, και γι' αυτό ένας σκοπός του συνεδρίου είναι αυτός, να τους ευχαριστήσω. Γιατί χωρίς χορηγούς, το ξέρω από την αρχαία Ελλάδα, δεν μπορείς να έχεις ανεξαρτησία και να μπορείς να κάνεις πράγματα. Αλλά πραγματικά υπάρχουν αυτή τη στιγμή 4 βιβλία για τα παιδιά. Ναι. Το ένα το έχω μπροστά μου και αν βοηθήσει το κοντρόλ, μπορούμε να το δούμε. Είναι το μόνο που υπάρχει. Τα υπόλοιπα έχουν εξαντληθεί, ας πούμε, γιατί τα είχαμε βγάλει πάλι στα πλαίσια της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης και τα δίναμε δωρεάν. Υπάρχει ένα βιβλίο της Τραπέζης με την Τράπεζα της Ελλάδος, που είναι το αλφαβητάρι της οικονομίας, το οποίο είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον και μπορεί να το πάρει με πολύ χαμηλά, με 7 ευρώ από την τράπεζα, ή να το κατεβάζουμε PDF δωρεάν. Άρα και τα λεφτά αυτά πάνε σε κοινωνικούς σκοπούς, τα χρήματα. Τελειώνω τώρα ένα βιβλίο για τους εφήβους. Και μόλις κυκλοφόρησε, δεν το έχω φέρει, ένα βιβλίο για τους φοιτητές μου στο Πανεπιστήμιο. Αυτά τα βιβλία θα φτάσουν στα σχολεία με κάποιο τρόπο? Αυτό έχει να κάνει με το Υπουργείο. Δεν μπορώ να κάνω κάτι. Έχετε έρθει καθόλου σε επαφή με το Υπουργείο? Αν δεν κάνω λάθος, το θέμα που αφορά την οικονομία, γενικότερα το επιχειρήν και όλα αυτά, δεν υπάρχει στην ελληνική εκπαίδευση. Υπάρχει. Ναι, υπάρχει, θα σου πω. Και εγώ δεν τα ήξερα, αλλά τώρα που ασχολούμαι με την πρωτοβάθμια εκπαίδευση, ανακάλυψα ότι υπάρχει. Δεν το ξέρει ο κόσμος ότι υπάρχει. Μία από τις καινοτομίες που έκανε η προηγούμενη Υπουργός Παιδείας ήταν ότι δημιούργησε τα εργαστήρια δεξιοτήτων. Μέσα στο κομμάτι του εργαστήριου των δεξιοτήτων μπορούν μέσα από έγκριση από το υπεύθυνο Ινστιτούτο, το ΙΕΠ, να ανεβάσουν διάφορες ιδέες. Ένα είναι επιχειρηματικότητα. Ναι. Ένα άλλο είναι οικονομικός γραμματισμός, χρηματοοικονομικός αναλογισμός. Δεν είναι διδακτική ύλη. Μπορεί να είναι διδακτική ύλη. Το πρόβλημα ποιο είναι? Τουλάχιστον μέχρι πρόσφατα. Το site δεν είναι πάρα πολύ καλό, θέλει βελτίωση. Και νομίζω και ο κ. Περακάκης που τα ακούει, αν τα ακούει, αυτό είναι και η ειδικότητά του και τα ξέρει πάρα πολύ καλά. Και δεύτερον, πρέπει να φτάσει στους δάσκαλους. Ναι. Δηλαδή το γεγονός ότι υπάρχει κάποια έννοια εκεί πέρα, αλλά δεν την ακουμπάει κανένας, δεν λέει και τίποτα. Ναι. Και επειδή έχω επισκεφτεί πολλά παιδιά, χιλιάδες παιδάκια, είναι τόσο προχωρημένα
που οι δάσκαλοι με περιμένουν πολλές φορές με μεγάλη αγωνία και αγάπη να τους εξηγήσω τι είναι τα NFTs, τι είναι τα κρυπτονομίσματα, που αυτοί δεν έχουν αυτή την πληροφορία. Νομίζω λοιπόν ένα πολύ μεγάλο πεδίο. Και ξέρετε τι, επειδή τα παιδιά από πολύ μικρή ηλικία πια είναι μες στο διαδίκτυο, και είμαι σίγουρος ότι πέφτουν πάνω σε όρους, σε θέματα τα οποία τους είναι παντελώς άγνωστα. Και οι γονείς τους είναι πολύ καλύτεροι από τους γονείς μας. Και πάρα πολλοί είναι οι γονείς. Έχουν εκπληκτικές. Είμαστε δηλαδή η πρόσβαση που έχουν τα παιδιά της πρωτοβάθμιας και της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης είναι ανάλογα με την πρόσβαση που έχουν τα παιδιά άλλων ευρωπαϊκών χωρών. Όχι, καμία σχέση. Υπάρχουν, οι άλλες χώρες έχουν κάνει τρομερά βήματα. Και μιλάω για χώρες όπως είναι η Νέα Ζηλανδία, μιλάω για η Αυστραλία, είναι πάρα πολύ μπροστά. Το Ηνωμένο Βασίλειο τελευταία κάνει τεράστια βήματα. Αυτά έχουν βάλει όλα τα μαθήματα από το δημοτικό. Κυρίως, Αμερική, Καναδάς οπωσδήποτε. Η επιχειρηματικότητα υποθέτω ότι είναι βασικό κεφάλαιο. Και ο αλφαβητισμός, γιατί και η επιχειρηματικότητα συνδέεται πάρα πολύ με το χρηματικό αλφαβητισμό. Δηλαδή, άμα δεν γνωρίζεις τι είναι τα επιτόκια, άμα δεν γνωρίζεις τι είναι ο πληθωρισμός, δεν γνωρίζεις πώς θα πάει η παγκόσμια οικονομία, πώς θα στείλει μια επιχείρηση και τι μελλοντικές προβλέψεις θα κάνεις σε έναν κόσμο με αβεβαιότητες. Άρα συνδέονται πάρα πολύ αυτά. Νομίζω ότι όμως είμαστε σε καλό δρόμο, γιατί έχουν δημιουργηθεί το content, ας πούμε, των ενιών, των απαραίτητων ενιών. Δηλαδή, αυτό με την Τράπεζα της Ελλάδος είναι περίπου 120 λίμματα, λέξεις, με ιστορίες για παιδιά, οι οποίες συνοδεύονται με απλή εξήγηση. Δηλαδή, αυτό που είναι σημαντικό είναι η ύλη που θα δώσει σε κάθε ηλικία να έχει να κάνει με αυτό που λένε διεθνώς οι ψυχολόγοι. Όχι εγώ, κάποτε κάποιος, ας πούμε, ήθελε να βάλει τη συμμετοχή στο δημοτικό. Είναι αστείο, ας πούμε. Καλά, ναι. Ναι, δηλαδή, αυτό είναι καθαρά ύλη των 15 με 17 με 18 χρονών. Άρα, κάθε ύλη είναι προσαρμοσμένη ακριβώς με το τι μπορεί να καταλάβει το παιδί. Αλλά το παιδί μπορεί να καταλάβει σίγουρα από την νηπιακή ηλικία το θέμα της αποταμίευσης, το θέμα των νομισμάτων, της μέτρησης και το θέμα της ιδιοκτησίας. Και της κατανάλωσης. Και της κατανάλωσης, πολύ σωστά. Αυτό έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ένα άλλο πολύ μεγάλο θέμα το οποίο εμείς ασχολούμαστε τώρα είναι με τη χρηματοοικονομική ενδυνάμωση των γυναικών και με το digital financial literacy. Δηλαδή τώρα πάμε λόγω της, ας πούμε, του ότι όλα είναι ψηφιακά πλέον και ήδη ανακοινώθηκε το ψηφιακό euro, καταλαβαίνω ότι αυτό δημιουργεί ένα πολύ μεγάλο εύρος γνώσεων που απαιτούνται βέβαια, διότι εδώ θα ήθελα να σας πω ότι υπάρχει ένα μεγάλο θέμα, τουλάχιστον από τις μελέτες που γίνονται στην Αυστραλία. Ενώ τα παιδιά μπορούν να καταλάβουν τα χρήματα όταν τα βλέπουν, αυτό που λέμε το fiat money, στο digital money, όταν τους βάζει ο πατέρας τους, η μητέρα τους στο οργανισμό τους κάποια χρήματα, χρησιμοποιώντας μια κάρτα, ή κάνοντας συναλλαγές με τον αμέσω του υπολογιστή, αυτό δυσκολεύονται να ελέγξουν την κατανάλωσή τους. Εξάλλου, είναι θέμα εγκεφάλου. Εξάλλου, αυτή η τρομακτική άνοδος που παρατηρήθηκε στο Τζόγο ήταν αποτέλεσμα του κορονοϊού που ήμασταν μέσα, έπρεπε να κάνουμε. Οπότε όλο αυτό δημιούργησε μια έκρηξη διαφορετικών καταναλωτικών προτύπων, που όμως είναι εις βάρος των καταναλωτών. Γελάω. Θυμάμαι μια ιστορία που μου έλεγε ένας συνάδελφος και καλός φίλος με το παιδί του, το οποίο ήταν μαθητής του δημοτικού. Όπου κάποια μέρα του λέει: μπαμπά, με την κάρτα πάμε σε όποια τράπεζα θέλουμε και παίρνουμε λεφτά. Αυτό δεν κάνουν όλοι. Δεν είχε καταλάβει ότι. Θεωρούσε ότι από τη στιγμή που έχει μια κάρτα και υπάρχει ένα μηχάνημα, τη βάζει και βγάζει λεφτά. Έπρεπε να. Είναι πολύ σωστό αυτό που λέτε και το πιστεύουν ορισμένα παιδιά. Πιστεύουν ότι υπάρχει κάποιο πίσω από το ATM και βάζει χρήματα. Δηλαδή πιστεύουν ακόμα και αυτό. Ότι όταν είσαι ιδιοκτήτης μιας κάρτας, πας όπου θέλεις και παίρνεις λεφτά. Όλα αυτά θεραπεύονται. Ευτυχώς έχουμε δημιουργήσει μια πολύ συμπυκνωμένη ύλη για τα παιδιά. Και νομίζω είναι το επόμενο στάδιο και είναι μια ανάγκη. Αυτό είναι μια επένδυση για το μέλλον. Δηλαδή, σίγουρα αυτή η γνώση τι μπορεί να σημαίνει όταν τα παιδιά αυτά. Να σας πω. Όταν τα παιδιά φτάσουν να επιλέξουν το επόμενο βήμα τους, στην κατεύθυνση που θα βοηθήσουν στη ζωή τους. Καταρχάς, ό,τι και να κάνεις. Εμείς το έχουμε βάλει στο Πανεπιστήμιο σαν μάθημα και τώρα με τον Μπρίτανη μαζί και με τον πρόεδρο του Τμήματος θέλουμε να το βάλουμε σε όλα τα τμήματα. Γιατί πες ότι εγώ τελειώνω την πληροφορική. Δεν διδάσκομαι καθόλου από το τι είναι πληθωρισμός, όλες αυτές οι έννοιες. Πώς θα δημιουργηθεί αύριο είτε μια επιχείρηση είτε σε μια οικογένεια που θα κάνει το παιδί. Στην Κύπρο το έχουν κάνει όμως. Δεν είναι ίδια πριν, γιατί μας τελειώνει ο χρόνος, το είπατε στην αρχή ότι έχει πολύ ύλη η οικονομία και κάνατε μια αναφορά στην αναβάθμιση της ελληνικής οικονομίας και το γεγονός ότι είναι πρώτο πυλόν το ψηφιακό ευρώ. Να ακούσω ένα σχόλιο για την αναβάθμιση και τέλος πάντων πού βρισκόμαστε και πού πάμε. Θα σας πω κάτι. Η αναβάθμιση είναι σημαντική.
Τέλος, δεν υπάρχει αμφιβολία. Ήμασταν η μοναδική χώρα στην Ευρωζώνη που δεν είχαμε investment grade. Δηλαδή, ήμασταν η τελευταία χώρα της Ευρωζώνης. Άρα, αυτό σημαίνει ότι πάμε σε ένα καλύτερο επίπεδο, στάδιο. Και αν συνεχιστούν οι μεταρρυθμίσεις, η Ελλάδα φαίνεται ότι έχει μια ανθεκτικότητα. Αυτό είναι σημαντικό. Και φαίνεται ότι μπορεί να προσελκύσει πολλές επενδύσεις και αυτό είναι καλό για τον κόσμο. Ο κόσμος όμως δεν καταλάβαινε. Δηλαδή, είχα δημοσιεύσει ένα άρθρο ότι την περίοδο, την περίοδο της πτώχευσης, τα δεκαετή ομόλογα τα ελληνικά τα δανειζόντουσαν με 40%. Κανείς δεν μας δάνειζε, αλλά τυπικά είχε φτάσει 40%. Μπράβο, τυπικά υπήρχε μια τιμή. Η Ιταλία ήταν γύρω στο 5%. Έτσι. Στην περίοδο του αξέχαστου κυρίου Βαρουφάκη είχαν φτάσει 18% από 5%. 18% δεν είχε ούτε η Συρία, που ήταν σε πόλεμο. Η Ιταλία είχε 3-4%. Σήμερα είμαστε κάτω από την Ιταλία. Αυτό δεν μπορείς να μην το. Δηλαδή πρέπει να είσαι τυφλός για να μην το δεις ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν πω ότι είμαστε και κάτω από τις ΗΠΑ και το Ηνωμένο Βασίλειο. Αλλά είμαστε λέω ευρώ, λόγω ευρώ, πολύ σωστά. Αλλά νομίζω ότι πρέπει να συνεχιστούν οι μεταρρυθμίσεις. Η κυβέρνηση έχει όλο τον χρόνο μπροστά της να προχωρήσει δυνατά, γιατί νομίζω, κ. Σπηλιόπουλε, ότι αν δεν γίνει αυτό τώρα που έχει ένα πολύ μεγάλο ποσοστό 41%, γιατί η Ελλάδα έχει προβλήματα και στις εξαγωγές της, στις αγωγές της και στην ανταγωνιστικότητα. Παίζεις μπάλα μόνος σου, δεν έχεις κανένα. Ναι, και παίζεις μπάλα μόνος σου. Τώρα είναι η στιγμή που αυτή η τετραετία πρέπει να είναι μια τετραετία ουσιαστικής αλλαγής, η οποία θα διαμορφώσει και το μέλλον των επόμενων γενεών, γιατί αυτό είναι το σημαντικό. Σωστά. Και συμφωνούμε. Κύριε καθηγητά, σας ευχαριστώ θερμά. Θα ξαναπώ ότι 1η Νοεμβρίου υπάρχει δυνατότητα ακόμη κάποιες θέσεις να μπουν στο διαδίκτυο και εύκολα μέσω Google θα φτάσουν. Είμαστε καλά οργανωμένοι. Για το συνέδριο χρηματοοικονομικού αλφαβητισμού στην πλατεία Κοτζιά, στην αίθουσα Καρατζά, στην Εθνική Τράπεζα. Σας ευχαριστώ από καρδιάς. Και εγώ. Να είστε καλά. Καλό απόγευμα. Και σε εσάς καλό απόγευμα.